Βρισκόμαστε στο 220 Καλοκότας με την κυρία Ανίτα Ματζουράνη και πρόκειται να μιλήσουμε για παιδιά και μουσικά ταξίδια. Θέλετε να μας πείτε τι είναι το μουσικό ταξίδι και πώς ξεκίνησε? Καλώς ορίσατε στο χώρο του ΟΔΗ μας, Σκαλκότα, 220 Καλοκότα, όπου φιλοξενούμε κάθε Τρίτη το μουσικό ταξίδι με το Σύλλογο Στην Εξέλιξη, τα παιδιά στο φάρμα του αυτισμού. Και είναι ωραία να μοιραστούμε γενικότερα κάποιες στιγμές μας, ώστε και να δοθεί και ένα ερέθισμα και ένα κίνητρο για περισσότερες οικογένειες που μπορεί να θέλουν να πλαισιώσουν το κομμάτι μας και να βιώσουν και αυτή την όμορφη αλληλεπίδραση που έχουμε με τα παιδιά και τους γονείς βεβαίως. Πώς ξεκίνησε? Ήταν η πρώτη επαφή με την κυρία Σκούρτσου, την Αναστασία. Ξεκίνησε μέσω COVID. Μετά σε ένα κέντρο λογοθεραπείας με πρότεινα να πάω να κάνω μουσική. Δηλαδή με μια-δυο συναντήσεις μετά είχε κλείσει το πρώτο το κομμάτι του COVID και κάποια στιγμή μετά που ανοίγαμε, κλείναμε, δέχτηκα ένα τηλεφώνημα από την κυρία Σκούρτσου και μου πρότεινε να συνεργαστούμε, να βρεθούμε και να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε με τη μουσική, με τα παιδιά, γιατί είχαμε μια πολύ ωραία επαφή με τον γιο της, τον Μιχάλη. Και στην ουσία με πήρε από το χέρι και με έβαλε σε έναν άλλον κόσμο του αυτισμού, ένα πολύ ιδιαίτερο ξεχωριστό κομμάτι, μεγάλη πόρτα για μένα και αυτή η πόρτα στην πορεία της ζωής μου, ας πούμε. Γνώρισα υπέροχους ανθρώπους, αγνές ψυχές, στην κυριολεξία αγνές ψυχές, και ξεκινήσαμε δειλά-δειλά να πειραματιζόμαστε, γιατί και για μένα ήταν κάτι πρωτόγνωρο, και αρχίσαμε να περπατάμε όλοι μαζί, να πειραματιζόμαστε με τα παιδιά, με την αλληλεπίδραση της μουσικής. Παράλληλα, εγώ ξεκίνησα να κάνω κάποια σεμινάρια και πάνω στο φάσμα του αυτισμού, να πάρω μια γενικότερη γνώση, γιατί δεν το μαθαίνεις ποτέ αυτό το κομμάτι, θεωρώ. Έτσι, μια οσμή που λέμε. Και σιγά σιγά άρχισε να εξελίσσεται. Κάναμε στα γραφεία της Συνεξέλιξης την περσινή χρονιά ένα τρίωρο κάθε Κυριακή. Και φέτος, με την ευκαιρία ότι μπορούσαμε να έρθουμε στο ΟΔΗ κατόπιν συζήτηση με τον κύριο Παζαΐτη, που μας δόθηκε ο χώρος ενός απογεύματος, είπαμε να κάνουμε το επόμενο βήμα, γιατί είναι πιο μεγάλος ο χώρος, περισσότερη μεγαλύτερη προσέλευση των παιδιών, χωρητικά, και κάναμε το επόμενο βήμα, το συν, ήρθε ένα συν στην εξέλιξη της μουσικής, ας πούμε. Έχω παρατηρήσει κάποιες φορές ότι ορισμένα παιδιά που αντιμετωπίζουν κάποια προβλήματα υγείας μεταμορφώνονται μέσα από τη μουσική και δείχνουν στους ανθρώπους που βρίσκονται γύρω τους κάποια ιδιαίτερα και μοναδικά χαρακτηριστικά και δυνατότητες. Πώς επιδρά η μουσική στα παιδιά αυτά? Θα πω πώς επιδρά σε εμάς την τυπική ανάπτυξη. Δηλαδή, η μουσική είναι ήχος, το ξέρουμε όλοι αυτό. Και όταν ο ήχος σε αγγίζει στην ψυχή σου, αισθάνεσαι πολύ όμορφα. Πολλές φορές όταν το συναίσθημά μας δεν είναι καλό, ξυπνάμε με όχι καλή διάθεση και βάζουμε μουσική. Μετά από λίγο νιώθουμε και ακούγοντας ένα γνωστό κομμάτι, μια μελωδία που μας αρέσει, αισθανόμαστε ότι ξεκινάει, αλλάζει και η διάθεσή μας. Πόσο μάλλον ξεκλειδώνει αυτό το κομμάτι του παιδιού, ενός παιδιού που είναι στο φάσμα του αυτισμού, γιατί τον ηρεμεί αφενός, είναι έβηχα τα τραγουδάκια που κάνουμε ή τα παιχνίδια, τα μουσικά παιχνίδια που κάνουμε. Οπότε τα παιδιά χαλαρώνουν, γιατί θεωρώ ότι ο ήχος είναι θεραπευτικός για την ψυχή μας και το μυαλό μας, όχι μόνο για την ψυχή μας. Αφήνουν τα παιδιά, δεν έχουν να αποδείξουν κάτι. Υπάρχει μια όμορφη, όπως είπα και προηγουμένως τη λέξη, αλληλεπίδραση. Δηλαδή είμαστε ένα σύνολο ανθρώπων, μαζί γονείς, μητέρες περισσότερο, με τα παιδιά, και υπάρχει μια όμορφη αφούγκραση του όλου συνόλου μας. Και να δυσκολευτεί κάποιο παιδάκι, οι άλλοι θα περιμένουν ή θα είναι βοηθητικοί. Οπότε το κάθε παιδί δεν νιώθει ανταγωνισμό στο κομμάτι αυτό. Και εσύ το γενικότερο άκουσμα, τις χαρούμενες μελωδίες, τα χαμόγελα που, την όμορφη στιγμή και ατμόσφαιρα που έχουμε, θεωρώ ότι ξεκλειδώνει και τα παιδάκια
Και επειδή ακριβώς χαλαρώνουν, αποδίδουν και πολύ όμορφα σε αυτό. Δηλαδή είναι πολύ ενεργά τα παιδιά μέσα από τη δράση της μουσικής. Υπάρχει κάποιο είδος μουσικής, και διορθώστε με αν κάνω λάθος, που είναι ιδιαίτερα αγαπητό, δηλαδή από τα παιδιά? Έχει σχέση με την ηλικία βασικά και τα ρυθμίτα και τα ακούσματα που έχει το παιδί. Αναλόγως στην ηλικία είναι και τα ακούσματα. Όλα τα είδη είναι αρεστά, η μουσική είναι μουσική, όταν είναι κάτι χαρούμενο, κάτι όμορφο, σίγουρα θα σε αγγίξει. Εμείς προσπαθούμε να έχουμε χαρούμενες μελωδίες, ακριβώς για να τονώσουμε την αυτοπεποίθησή τους και τη χαρά τους και την διάθεσή τους. Δεν υπάρχουν κατηγορίες ότι τι μπορεί να τους αρέσει, τι μπορεί να μην τους αρέσει, γιατί προσπαθείς εσύ να προσαρμοστείς το δικό τους, το, να αφουγκραστεί το δικό τους το feedback που έχουν από τη μουσική, τι ακούσματα έχουν. Οπότε πας κατά κάποιο τρόπο προετοιμασμένος να ακούσουν αυτά που περιμένουν να ακούσουν και τους χαροποιούν. Όταν υπάρχει κάτι που δεν το γνωρίζουν, δεν θα τη δράσουν με αδιαφορία. Αντιθέτως, θεωρώ ότι επειδή θα είναι σε μια διαδικασία δημιουργική που μπορεί να παίζουμε με ένα σωλήνα, με ένα μεταλόφωνο ή να χορεύουν, παρόλο που μπορεί να είναι κάτι άγνωστο, θα το περάσουν και αυτό, αφομοιώσουν και αυτό μέσα, θα είναι εύπεπτο και αυτό σε αυτούς. Ενδεχομένως υπάρχουν κάποιοι γονείς ή οικογένειες που δεν ξέρουν την όλη δράση. Όποιος θέλει να απευθυνθεί, να γράψει τα παιδιά του, να παρακολουθήσουν αυτά τα μαθήματα που κάνουν καλό στην ψυχολογία τους και στην αλληλεπίδρασή τους και γενικότερα στην καθημερινότητά τους, τι θα πρέπει να κάνει? Θα προσθέσω όχι μόνο στα παιδιά, αλλά και στις ίδιες τις μαμάδες. Θεωρώ σε όλους, ακόμη και σε μένα, δηλαδή, και εγώ θεωρώ ότι εισπράττω πάντα από αυτήν την αλληλεπίδραση βγαίνω μαθαίνοντας κάτι ακόμα. Μα είναι στο πώς να προσεγγίσεις ένα παιδί, μα είναι κάποιο θεματάκι που μπορεί να βγει, να φυτρώσει εκείνη την ώρα, κάποια δυσανεξία, π.χ. Είναι υπέροχο όλο αυτό που γίνεται, γιατί όλοι μας παίρνουμε. Είναι να δούνε και λαβήν. Αμφίδρομο είναι αυτό. Η χαρά μας θα ήταν να έχουμε περισσότερα άτομα. Καταλαβαίνω και τις ιδιαιτερότητες και τις δυσκολίες των γονιών, είτε είναι απόσταση σε κάποιο χωριό, ας πούμε, ή η ώρα, γιατί και αυτό είναι μια μέρα στην μεσοβδόμαδα, δεν είναι, ας πούμε, ένα Σάββατο απόγευμα, μια Κυριακή που μπορεί να είναι πιο άνετο για κάποιο γονιό. Παρ' όλα αυτά, θέλουμε να πλαισιωθεί και να ανοίξει λίγο περισσότερο αυτό, γιατί όσο περισσότερα παιδάκια είναι, μεγαλύτερη είναι και η αλληλεπίδραση που υπάρχει και το αποτέλεσμα. Και εν δυνάμει, το εξελίσσει όλο το κομμάτι αυτό, ακόμα και τους γονείς και τα παιδιά. Υπάρχει κάποιο κομμάτι, κάποιο μουσικό κομμάτι με το οποίο τα παιδιά βλέπουμε να αντιδράνε εντονότερα? Όχι, δεν είναι ένα. Είναι μελωδίες που τις έχουν ακούσει και τις μπορεί να μεταγράψεις στο όργανο, οπότε είναι το κάθε κομμάτι. Και από το Φιγκαράκι μου λαμπρό, που ξεκινάνε και είναι το πρώτο ερέθισμα έτσι και που αρχίζουν και δουλεύουν τα δαχτυλάκια και κολλάνε νοτούλες και βγαίνει μελωδία. Μέχρι τι να πω, μέχρι ένα Recuerdos de la Labra. Αν μου πεις για το κομμάτι του το φτισμού της συνεξέλιξης των παιδιών, το αγαπημένο κομμάτι είναι το «Εγώ είμαι εγώ», π.χ. που τονίζει την ιδιαιτερότητα του καθενός και τη μοναδικότητα του καθενός. Πόσο σημαντικό είναι για τα παιδιά με αυτισμό να μαθαίνουν μουσική? Πώς επιδρά αυτή? Πολύ όμορφη ερώτηση αυτή και πολύ δυνατή. Από την άποψη ότι σαφώς και επιδράει πολύ έντονα στο δυναμισμό των παιδιών, στην εξωπερίκευσή τους, στην κοινωνικοποίησή τους, στην αλληλεπίδραση μεταξύ τους, στην αυτοπεποίθησή τους, στη διάθεσή τους, ακόμα και στους ίδιους γονείς που βλέπουν ότι τα παιδιά τους είναι λειτουργικά και κάνουμε και παίζουμε όλοι μαζί και καταφέρουμε και παίζουμε τραγουδάκια σε σύνολο, στο ρυθμό, που κρατάνε το ρυθμό. Μόνο θεραπευτικά θα έλεγα ότι λειτουργεί η μουσική. Ποια είναι η Ανίτα Ματσουλάνη και τι είναι για αυτή η μουσική? Η σχέση μου με τη μουσική ξεκίνησε σχετικά, ήμουν ενήλικας περίπου, όταν ξεκίνησε. Δεν περίμενα να
περπατήσω αυτόν τον δρόμο, να πω την αλήθεια μου. Είχα άλλο σχέδιο πλεύσης, αλλά τίποτα δεν είναι τυχαίο. Ασχολούμαι με τη μουσική πάνω από 30 χρόνια, διδάσκω στα παιδιά. Είναι η ζωή μου η μουσική και τα παιδιά, το οξυγόνο μου, αυτή είναι η αλήθεια. Προσπαθείς να μεταλαμπαδεύσεις την αγάπη της επιλογής του οργάνου, αν υπάρχει όργανο ή στο γενικότερο της μουσικής, τι είναι η μουσική, τι είναι ένα ταξίδι μουσικής.